Ωραία, αφού τα βάλαμε σε έναν ενιαίο φάκελο, τώρα ξεκινάει η διαδικασία της επεξεργασίας. Η επεξεργασία θα γίνει αρχικά με το Ambifine Reader, το 12. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα που σε επίπεδο κλειστό λογισμικού είναι ίσως από τα θεωρείται τα καλύτερα. Drag and drop γίνεται. Εντάξει, μπορεί να μην το κάνω για όλες τις σελίδες, γιατί θέλει κάποια ώρα το edit images. Θα το κάνω μέχρι... Έλα να το κάνω μέχρι την 11. Και εντάξει, τις άλλες 20 σελίδες για λόγους χρόνου. Αλλά είναι η ίδια λογική που χρησιμοποιείται είτε για 11 είτε για 1000 σελίδες. Λοιπόν, αρχικά αυτή είναι εδώ την εφαρμογή για EditQ, όλες οι σελίδες. Μετά rotate odd pages right, even pages left, γιατί ξέρουμε ότι είναι μία κάτω από την άλλη. Μετά πάμε crop. Θα κάνουμε μία για μονά και μία για ζυγά. Odd pages. Και even pages. Λοιπόν, και μετά υπάρχει και αυτή εδώ η λειτουργία, η οποία αυτός είναι ο βασικός λόγος που χρησιμοποιώ αυτό το πρόγραμμα, που λέγεται Straight Text Lines. Κοιτάξτε τη διαφορά. Το EditQ το κάνει πιο ίσιο, αλλά αυτό εδώ δεν ξέρω πόσο θα φανεί. Κοιτάξτε τη σειρά εδώ πέρα. Δηλαδή θα πάει η 9, θα αλλάξει λογικά. Ελαφρά έχει ισιώσει. Ελαφρά μεν, αλλά είναι εδώ πιο πολύ. Λοιπόν, ναι. Και τώρα πατάμε File, Save Pages as Images. Εντάξει, να πω ότι εδώ που λέει ρυθμίσεις, Options, καλό είναι να έχετε αυτές τις ρυθμίσεις. Advanced, στο Advanced αυτές. Και αυτά εδώ έτσι. Τούτο εδώ. Αυτό εδώ και αυτό εδώ. Και μετά πατάμε File, Save Pages as Images θα πατήσουμε απλά. Λοιπόν, κάνουμε ένα καινούριο φάκελο να βάλουμε τις επεξεργασμένες εικόνες. Αποθηκεύουμε GPT Color. Ωραία.
Και για την ώρα είναι έτσι. Λοιπόν, αυτές οι 11 σελίδες. Και ενεργοποιούμε ύστερα ένα Scan Tailor. Scan Tailor Advanced Edition λέγεται αυτό. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα ανοιχτού λογισμικού, το οποίο αν είχε και το Straightforward Lines μπορεί να μην χρησιμοποιήσω το Pathfinder που είναι κλειστού λογισμικού. Δηλαδή πρέπει να το βρείτε να το αγοράσετε. Τίποτα με μια paste, select all. Ένα split page αρχικά. Εδώ πέρα αυτό το χρησιμοποιώ γιατί κόβει το τζάμι. Δηλαδή αν παρατηρήσετε εδώ έχει τζάμι, το κόβει, ξέρω εγώ. Το κόβει. Το dispute έχει γίνει. Τώρα κοιτάξτε γιατί είναι μαγικό αυτό το πρόγραμμα. Γιατί μας βρίσκει αρχικά το περιεχόμενο. Και ύστερα ναι, εδώ πέρα λένε natural width, μπορούμε να βάλουμε ένα width και να βρούμε ποιο είναι το πιο πλατή. Δηλαδή μπορεί να ήταν έτσι, ξέρω, αν υπήρχε κάποια σημείωση πάει μέχρι εδώ πέρα και κατά height, ότι μας λέει ότι αυτή εδώ θα μπορούσε να είναι εδώ και θα πρέπει να τα μαζέψουμε. Περιμένουμε να μας βγει κομπλέ στα margins. All pages. Όμορφα. Και μετά εγώ προσωπικά εδώ πέρα βάζω 4-20 για να μου βγαίνουν πιο μικρά τα déjà vu περίπου και να μην κάνουν enlarge κατά κάποιο τρόπο. Εντάξει, τη συγκεκριμένη εικόνα θα την έχω έτσι, αλλά τα υπόλοιπα θα τα έχω, τις υπόλοιπες εικόνες. Αυτές αποθηκεύονται σε αρχείο μορφή TIFF, κάτι τέτοιο. Και εντάξει, τη συγκεκριμένη εικόνα μπορούμε να τη βάλουμε η color ή mix, που νομίζω το ίδιο θα πάει. Για να δούμε άμα το σώζει. Το σώζει. Δεν σώζεται. Λοιπόν, και τώρα επιστρέφουμε πίσω στο του, αποθηκεύονται εδώ μέσα. Τώρα αυτό που μπορώ να σας πω είναι να συγκρίνουμε λίγο τα μεγέθη. Δηλαδή αυτό εδώ έχει το μέρος που λέει resolution έχει 2706x 4624 pixels, είναι 420 dpi και έχει μέγεθος 677 kilobit. Αυτές εδώ έχει 21 69 επί 355 pixels, άρα μπορούσε να πάει πιο πάνω. 420 dpi και είναι 131 kilobit. Ενώ αυτό εδώ που είναι έγχρωμο και έχει διαστάσεις έχει 7,74 MB. Στην συγκεκριμένη περίπτωση αυτό που κάνω είναι ότι επειδή είναι εικόνα TIFF, κάνω μία άνοιγμα με κλασική ζωγραφική, αρχείο,
πώς τελειώσει ως εικόνα JPEG. Και λέμε ότι αυτή εδώ είναι 819 kilobit και έχει τις ίδιες διαστάσεις με την προηγούμενη και με τον επόμενο. Αυτό μας βολεύει μετά στην επεξεργασία να είναι πιο όμορφο το σχέδιο κατά κάποιο τρόπο. Πάρε φίλε. Λοιπόν, και τώρα ναι, επειδή έχει περάσει κάποια ώρα, δεν ξέρω που είχα μείνει, απλά αυτό που γίνεται ύστερα είναι ότι ανοίγουμε αυτό το προγραμματάκι και βάζω αυτή τη σελίδα που είναι 819, τα βάζω εδώ, options, ας πούμε Freud, και πατάω το convert. Λοιπόν, και βλέπουμε εδώ πέρα ότι το ένα είναι κάτω από το άλλο. Η σελίδα είναι σελίδα 6 είναι αυτή, η σελίδα 8 αυτή και να είναι σελίδα 8. Αυτό είναι αρχή ομορφής ντεζαβού, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Και έχει περίπου 100 kilobyte. Δηλαδή όλο το βιβλίο, ένα βιβλίο 600 σελίδες με τον συγκεκριμένο τρόπο μπορεί να βγαίνει κάπου στα 6 MB. Ενώ με τις ίδιες ιδιότητες σε PDF βγαίνει κάπου στα 21 MB. Ένα τελευταίο πράγμα όσον αφορά το Abbey Fine Reader είναι ότι σαν μηχανισμός διαπίστευσης στο τι έκανα, δηλαδή προσπάθησα να υπολογίσω τις αποστάσεις των καμερών βλέποντας αυτό εδώ. Όσο μεγαλύτερη ήταν η προτινόμενη τιμή, τόσο περισσότερο προσπαθούσα να είμαι όσο πιο κοντά στη μεγαλύτερη βέλτιστη τιμή ανάλογα με την κλίμακα του zoom και προσπάθησα, δηλαδή κάποια στιγμή παρατήρησα ότι από ένα zoom και πέρα έχω έχουμε ότι πέφτουν τα DPI από μία κλίμακα και πάνω, από μία απόσταση και πέρα. Και προσπάθησα να έχουν τέτοιες θέσεις οι κάμερες, ώστε αν πάει να γίνει crop, να είναι όσο πιο κοντά γίνεται και στο άλλο. Δηλαδή, κοιτάξτε εδώ πέρα το μέγεθος, επειδή είναι δύο διαφορετικές κάμερες, ελαφρά να είναι πιο μεγάλο αυτό εδώ από τούτο εδώ. Και αυτό σαν περιορισμός ξεπερνιέται με τούτο εδώ το εργαλείο στα margins. Κάνει μια κλίμακα να είναι στην ίδια. Αριστερές και δεξιές σελίδες γιατί είναι από διαφορετική κάμερα. Το ίδιο συμβαίνει και με το άλλο το σκάνερ, το μονό, επειδή απομακρύνεται συνέχεια σελίδα, λογικά, όλο και πιο πολύ θα μικραίνει, δηλαδή όλο και πιο πολύ θα είναι σαν να γίνεται ένα πράγμα έτσι, ένα σελίδα, όλο και να μεγαλώνει. Επομένως πάλι θα χρειαστεί να περάσει από scan tailor για να γίνει η κλιμάκωση. Αυτά. Λοιπόν, το déjà vu τώρα, όπως είναι, μπορεί ή να εκτυπωθεί ή να το βάλουμε σε ένα e-book που έχει co-reader και να διαβαστεί, να αναγνωστεί εκεί πέρα.
Επίσης εδώ πέρα από τα 4 το output το έβαλα 420 dpi γιατί μετά μου έβγαινε σχετικά πολύ, δηλαδή στις 600 σελίδες ένα βιβλίο εκεί που μου έβγαινε 6 MB μετά μου έβγαινε 10. Αυτά για την ώρα και θα